Καλησπέρα. Ονομάζεσαι? Θες ονοματεπώνυμα? Το μικρό σου όνομα. Πάνος. Και το tag σου ποιο είναι? Πόλης DK. Να σου εξηγήσω τώρα γιατί είναι τι, έτσι. Λοιπόν, πριν από αυτό το tag είχα ένα άλλο tag που το χρησιμοποιούσα, το οποίο δεν ήταν κάτι συγκεκριμένο. Απλά όταν ήμασταν μικροί βρίσκαμε γράμματα που θέλαμε να κάνουμε ένα ωραίο κομμάτι που να έχει σχέση με το πώς θα δείξουμε και δεν σκεφτόμασταν τόσο την ονομασία και τη σημασία πάνω στην υπογραφή. Όσο μεγάλωνα με τα ταξίδια ήθελα να έχω κάτι που να χαρακτηρίζει και αυτό που κάνω και να έχει να πει και ένα πολιτικό και ένα κοινωνικό μήνυμα, να είναι καλύτερα. Έτσι επέλεξα αυτό το Polish Decay. Ασχολούμαι με τα graffiti. Χρησιμοποιούσα εκείνη βάση στο ένα μου tag, στο Polish. Λοιπόν, η βάση σε αυτό είναι ότι επειδή έχει να κάνει με το πόλης, αστυνομία, police, την πόλη, τα πάντα, απέλεξα αυτό για να είναι κάτι το οποίο να έχει ένα κρυφό, πιο occult στοιχείο, για παράδειγμα για να φαίνεται και στις άλλες χώρες που ταξίδευα. Το Decay τώρα έχει να κάνει με την τελείως καλλιτεχνική μου δουλειά, το οποίο σημαίνει βγαίνει από τη λέξη αποσύνθεση και έχει να κάνει με αυτά που φτιάχνω. Πόσα χρόνια ασχολείσαι? Ασχολούμαι πάνω από 9 χρόνια. Ξεκίνησα από χαλαρά μικρός, που δεν καταλαβαίνουμε, δεν έχεις την αίσθηση του κινδύνου. Χαλαρά ξεκινάς, βάφεις τους πρώτους τοίχους, εκεί σιγά σιγά μέχρι να σου μπει το μικρόβιο και προχωράει αυτό. Και εξαπλώνεται σε όλο τον κόσμο να φτάσεις. Μετά αυτό γίνεται ένα παιχνίδι, ότι να γίνεσαι συλλέκτης μοντέλων βαγονιών για παράδειγμα, και προχωράει έτσι. Πριν αποτυπώσεις ένα σχέδιο είτε στον τοίχο είτε στο τρένο, αυτό σχεδιάζεις στο σπίτι σου και πας και το αποτυπώνεις εκεί μετά? Τις περισσότερες φορές ναι, ή έχω κάτι στο μυαλό μου, αλλά λειτουργώ και freestyle, δηλαδή με ό,τι θα μου έρθει στο κεφάλι. Απλά συνήθως εστιάζω πάρα πολύ στο μήνυμα και σε αυτό που θέλω να πω. Τι μήνυματα είναι αυτά που θέλετε να περάσετε μέσα από τα έργα? Όπως είπα και πριν, θέλω να περάσω και πολιτικά, αλλά και μηνύματα που έχουν να κάνουν και inside, δηλαδή για το χώρο του graffiti. Δηλαδή, επειδή με το graffiti υπάρχει και καλά μια αντιπαλότητα για το ποιος τα κάνει, για το αν θα σε πατήσουν και όλα αυτά, χρησιμοποιώ πολλές φορές και κάτι πιο ειρωνικό πάνω σε αυτό, σε σχέση και με τους άλλους writers, άλλοι καλλιτέχνες graffiti δηλαδή, αλλά και κάτι το οποίο θέλουμε να το αναφέρουμε σε ένα περιστατικό και πολιτικό κυρίως, το οποίο αφορά όλους. Θα μου πεις τώρα, θα με ρωτήσεις γιατί γίνεται αυτό στο τρένο, εφόσον δεν θα το βλέπει κανένας. Το θέμα με το τρένο ποιο είναι? Ότι το graffiti στα τρένα ξεκίνησε για κάποιον για να εξαπλώνεται. Γιατί βάφοντας κάτι το οποίο κινείται, το βλέπουν περισσότερα μάτια. Τώρα ο τρόπος που το κρατάμε γι' αυτό είναι αυτό η βάση, αλλά από αυτό ξεκίνησε, αλλά τώρα έχουμε φτάσει, έχει καταλήξει στο να είναι κάτι προσωπικό για μας, που να το βλέπουμε σαν φίλοι και να το δείχνουμε δηλαδή σε μια εικόνα ή να το προβάλλουμε από κάτι άλλο, ή εφόσον έχουν περάσει κάποια χρόνια να το προβάλλουμε μετά αυτό. Αλλά πολλές φορές δηλαδή, έστω και τα 2-3 άτομα που θα το δούνε, μας ενδιαφέρει και αυτό. Αυτοί οι αναγνώστες, να το πω, θεατές. Αυτό. Δεν σε ενδιαφέρει ο κοινός κόσμος ή πολύ? Με ενδιαφέρει και ο κοινός κόσμος και ο δικός μας. Αυτή είναι η διαφοροποίηση δηλαδή του graffiti, δηλαδή στα τρένα, τα commuters, τα πιο που πάνε από τα προάστια, από το μετρό. Στα commuters δηλαδή, επειδή τώρα πια δεν τα σβήνουνε, λόγω κρίσης, για πάρα πολλούς λόγους, λόγω έλλειψης προσωπικού, επιλέγουν να το κάνουν έτσι, και εκεί ένα μήνυμα δηλαδή θα περάσει. Γι' αυτό δηλαδή δεν σου εστιάζω full το κάνω μόνο γι' αυτό ή το κάνω μόνο γι' αυτό. Γίνεται και για τους δύο λόγους, έχει ένα ωραίο αποτέλεσμα για τις δύο πλευρές, χαιρόμαστε και με τα δύο. Και με τι κριτήριο επιλέγετε το μέρος της να αφήσετε? Το κριτήριο που θα επιλέξουμε είναι ανάλογα δηλαδή το που θέλουμε να κάνουμε και το τι θέλουμε να πούμε. Δηλαδή, αν θέλουμε, όπως σου είπα πριν, να απευθυνθούμε σε κόσμο ο οποίος θα είναι πιο γενικός ή να εξαπλωθεί δηλαδή σε επαρχιακά μέρη, θα πάμε να γράψουμε κάτι το οποίο θα είναι στον ΟΣΕ για παράδειγμα. Και αν θέλουμε κάτι πιο συγκεκριμένο που αφορά πολίτες, την πόλη, εμάς προσωπικά, επιλέγουμε να κάνουμε στο μετρό. Θα έλεγες ότι το graffiti για σένα είναι μια μορφή εκτόνωση?
Είναι μια μορφή εκτόνωσης και είναι μια μορφή αδρεναλίνης. Γενικώς ήταν κάτι το οποίο μου έδωσε πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, ξεκίνησα να το κάνω δηλαδή, αρχικά με τη ζωγραφική που ασχολήθηκα, αλλά το graffiti ήταν αυτό που με όθησε και σε αυτό που κάνω τώρα, στη δουλειά μου και στους καλλιτεχνικούς, παύλα εικαστικούς τομείς. Και είναι αυτό το οποίο με κρατάει. Γενικώς είναι κάτι το οποίο πάντα το έβαζα πάνω απ' όλα και όλη, δηλαδή και η ζωή μου πάνω σε αυτό, οι φίλοι μου, οι κοπέλες, όλα αυτά πάντα ήταν πρώτο το graffiti, δηλαδή ήμουνα εκεί πάρα πολύ. Παίρνεις πάρα πολλά πράγματα όπως αδρεναλίνη, τι άλλο να σου πω, διασκέδαση με τους φίλους σου, ξέρεις ότι έχει να κάνεις εκεί. Ο κίνδυνος σου δίνει πολλά πράγματα, είναι και αυτό ένα ωραίο πράγμα και αυτό δηλαδή και το μέρος που θα μπούμε παίζει ρόλο και το τι θα κάνουμε εκεί, αυτό σου λέω. Και η αδρεναλίνη είναι υψηλή τουλάχιστον όσον αφορά τη ζωγραφική σαν τρένα. Ναι, είναι πολύ υψηλή και ναι, αυτό με γεμίζει περισσότερο. Με τι ασχολείσαι τώρα? Τώρα ασχολούμαι με τη δερματοστιξία, τα τατού πιο λαϊκά. Το οποίο ήταν το επόμενο στάδιο, δηλαδή έψαχνα κάτι τόσα χρόνια, το οποίο από την τέχνη θα ήταν μια κοινή τομή, μια μέση λύση μάλλον να το πω, ανάμεσα από το graffiti και την τέχνη, γιατί εγώ τα διαφοροποιούσα τελείως αυτά τα δύο. Το τατού έχει να κάνει και αυτό, δηλαδή υπάρχουν κοινά στοιχεία, δηλαδή όπως ότι υπάρχει ο χρόνος, που είναι όπως το τρένο, το ότι είναι πάνω σε κάτι που κινείται επίσης. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι ό,τι πιο ανώτερο υπάρχει, δηλαδή ζωγραφίζεις ανθρώπους, δηλαδή για να καταλάβεις έτσι. Και οι φωτογραφίες, όλα αυτά που κάνουμε με τα graffiti, έχει πάρα πολλά κοινά. Και τώρα αυτό είναι που με έχει γεμίσει και έχω εστιάσει πάρα πολύ σε αυτό. Θεωρείς ότι υπάρχει κάποια κάλυψη ανάμεσα στους writers ή έχθρα? Έχθρες υπάρχουν πάρα πολλές, στην Ελλάδα ζούμε, αλλά γενικώς εγώ αποφεύγω, κοιτάζω δηλαδή τι θα κάνω, να το διασκεδάζω με τους φίλους μου, ξέρω ότι τσακώνονται, κάνουν run, φυσιολογικό είναι αυτό, ζούμε στην Ελλάδα, αλλά γενικώς ναι, καλό είναι δηλαδή αυτό σιγά σιγά με τα χρόνια να το βάλουμε, να καταλάβουμε δηλαδή όλοι ότι κάνουμε το ίδιο πράγμα και να ενωθούμε. Και όχι μόνο στο graffiti, γενικώς αυτό θα ήταν καλό στα πάντα, όπως δηλαδή να ομαδοποιηθούμε τουλάχιστον στα χόμπι μας. Γίνεται αυτό? Γίνεται, καλό είναι να το προσπαθούμε να γίνει. Και στη δική σας ομάδα κιόλας που δεν έχετε κάτι να χωρίσετε? Στη δική μας ομάδα δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε, αλλά επειδή υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες και υπάρχει πολύ ανταγωνισμός να το πω, δηλαδή το ποιος θα μπει να κάνει graffiti κάπου, πολλές φορές μπορεί ο άλλος να στραβώσει, να πει «Α, μπήκα αυτό, ενώ το κοιτάζω, να το κάνω εγώ, μπήκες εσύ, μου το έβαψες», ξέρεις. Τσακώνονται πάρα πολύ για αυτό το πράγμα, αλλά εντάξει, ναι, το θέμα αυτό γίνεται παντού, τι να κάνουμε. Υπάρχουν και καρφώματα στην αστυνομία ή... Υπάρχουν καρφώματα, εννοείς τι, από άλλους γραφιτάδες. Ναι. Έχω ακούσει κάτι, ακούω πολλά, πιστεύω λίγα, δεν ξέρω αν έχει γίνει αυτό το πράγμα. Τελικά τα σχέδια, το graffiti που πρέπει να μένουν στους τοίχους, μια έκθεση στο δέρμα πάνω ενός ανθρώπου? Μπορούν να μένουν για μένα το κάθε μέρος, πιστεύω, όσον αφορά το graffiti δηλαδή, πιστεύω έχει να δώσει τα δικά του πράγματα και για τους δικούς του θεατές, όπως είπα και πριν. Δηλαδή, ότι ένα legal graffiti μπορεί να θεωρηθεί περισσότερο εικαστικό, καλλιτεχνικό, από τεχνικής πλευράς, δηλαδή να σου το πω, επειδή υπάρχει το περιθώριο του χρόνου, να το δουλέψεις περισσότερο και όλα αυτά. Το πάνω στο τρένο δεν είναι ότι δεν μπορεί να θεωρηθεί εικαστικό, απλά είναι κάτι το οποίο συνήθως πια το θεωρούν βανδαλισμό. Δηλαδή και έχει πάρα πολλές κυρώσεις αυτό. Για σένα όμως δεν είναι βανδαλισμός? Για μένα πια, μετά από τα περιστατικά που είχα, είναι βανδαλισμός και προσπαθώ να το κάνω πολύ πιο συνειδητοποιημένα. Δηλαδή να επιλέγω που θα κάνω, για το τι θα γράψω και θα θυσιάσω δηλαδή κάτι δικό μου. Που μπορεί να θυσιάσω για παράδειγμα και την ελευθερία μου για κάτι τέτοιο. Άρα ξεπερνάει τα όρια του χόμπι. Ξεπερνάει τα όρια του χόμπι, ναι. Ξεπερνάει τα όρια του χόμπι. Είναι ακριβό χόμπι, είναι πολύ ακριβό. Ναι, αλλά εντάξει, μας γεμίζει. Δηλαδή σκέψου, παλιά μαζεύαμε δηλαδή όλα τα λεφτά μας και αντί να βγούμε, τα χαλάγαμε όλα δηλαδή για να πάμε να τα όλα σε σπρέι. Τέλος, τι είναι για σένα το graffiti? Το graffiti για μένα, η αλήθεια είναι ότι είναι βανδαλισμός. Είναι βανδαλισμός δηλαδή κατά ένα μέσο όρο, αλλά μπορεί να έχει να περάσει ένα μήνυμα
και ένα εικαστικό χαρακτήρα. Δηλαδή, ότι αυτό γίνεται, εγώ ξέρω κάποιος ότι το αντιλαμβάνεται ή κάποιος μπορεί να τσαντιστεί. Δηλαδή, πια μπορεί να μην ξυπνήσει κάποιος και να δει το σπίτι του απ' έξω βαμμένο, που όσο ωραία να είναι η ζωγραφιά, θα τσαντιστεί που απλά του κάναν το χώρο έτσι. Το θέμα είναι αυτό, ότι κανείς δεν ρώτησε ποτέ κανέναν. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει με τον ιδιωτικό. Γενικώς απέφευγα πάντα να κάνω σε κάτι ιδιωτικό, επειδή καταλάβαινα ότι ο καθένας μπορεί να ήταν για τον καθένα λίγο περίεργη και η αντίδραση που θα έβλεπε και τα πάντα. Οπότε στο δημόσιο επέλεγα ότι κανείς δεν θα σου πει δηλαδή ο τοίχος που θα δεις ή το τρένο που θα δεις πώς θα είναι. Δηλαδή ότι εγώ επιλέγω να τον κάνω γκρι. Κάποιοι από το δημόσιο επιλέγουν ότι θα βάψουν γκρι τους τοίχους, χωρίς να ρωτήσουν κάποιους και χωρίς να οργανώσουν κάποιους, δηλαδή μια ομάδα να πάει να κάνει. Τα τελευταία χρόνια βέβαια, αυτό είναι το καλό δηλαδή με το legal graffiti, το νόμιμο, ότι έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτή την κατάσταση του να περάσει στο πιο καλλιτεχνικό και το βοηθάει περισσότερο στην πρόθεση. Στο να δίνουν άδειες περισσότερο σε χώρους, σε δρόμους, σε κτίρια. Αυτό είναι πολύ καλό. Τέλος, graffiti ή τατουάζ? Τώρα πια τατού. Είναι το δίλημμα των περισσότερων γραφιτάδων τώρα που περνάνε. Νομίζω, δεν ξέρω όμως τους λόγους, τώρα τους αρέσει για οικονομικούς λόγους. Όλοι οι περισσότεροι γραφιτάδες περνάνε τώρα στο τατού. Πάλι υπάρχει μια διαφορά, αλλά έχει κοινά πάλι. Δηλαδή, νομίζω τώρα θέλω να κάνω focus πάρα πολύ στο τατουάζ. Δηλαδή, με γεμίζει πάρα πολύ. Το άλλο, έχω πολύ καλές αναμνήσεις, εφηβεία, ομάδα. Αν μπορούσα τώρα αυτό να το αποτυπώσω επάνω μου και στο δέρμα, σίγουρα θα έκανα ένα τατουάζ για τον graffiti. Σίγουρα.